Στις σημειώσεις, για να μην πούμε τίποτα διαφορετικό, Μάρκος Αβρίλιος ζητάει αυτό. Στην ποίηση του ημίφωτος και της υποβολής των κεριών και όλων των άλλων, ας πούμε, στοιχεία, το αόριστο αίσθημα ο Καβάφης. Μέσα στο αόριστο αίσθημα. Και μάλιστα ο Καβάφης αναζητεί αυτό με τρόπο δραματικό. Υπό ποια έννοια δραματικό? Γιατί ακριβώς στην προσπάθειά του η αντίσταση έρχεται από τη μνήμη. Η μνήμη είναι το θέμα του, η μνήμη είναι το όπλο του και η μνήμη είναι που του αντιστέκεται. Γιατί πάντα αντιστέκεται η μνήμη. Πάντα δεν μας αφήνει να κινηθούμε. Γιατί όσο και να είναι μνήμη. Προσπαθεί να συγκρατήσει πράγματα που έχουν φύγει. Και στις δύο περιπτώσεις λοιπόν έχουμε μια τέτοια, έτσι, μια τέτοια πραγματικότητα, αλλά έχουμε ένα αίτημα και στους δύο και οι δύο αρνούνται την εξωτερικότητα. Όχι ότι δεν αναγνωρίζουν ότι υπάρχει. Όχι ότι δεν έχει δουλείες, δεν έχει καταναγκασμούς, δεν πρέπει να κάνεις διάφορα πράγματα, να πολεμήσεις, να εργαστείς για τον άλλον που πήγαινε και δούλευε, ας πούμε, στην εταιρεία που δούλευε για όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά και οι δύο αρνούνται ως περιεχόμενο της πνευματικής ζωής στην εξωτερικότητα. Δηλαδή αυτό που λέγαμε πριν, δεν υπάρχει τέχνη με βάση τις αισθήσεις. Με βάση τις αισθήσεις κάνουμε άλλα πράγματα. Με βάση την πνευματική ζήμωση, την εσωτερική υπάρχει η τέχνη. Με την ανάπλαση του κόσμου, τη μεταβολή για τον έναν, την ανάπλαση του κόσμου για τον άλλον, τότε μπορεί να γίνει τέχνη. Δηλαδή μια καινούργια συγκίνηση από το πνεύμα μπορεί να δημιουργηθεί και όχι από τις αντιδράσεις στα πράγματα. Γιατί η συνήθις συγκίνηση είναι σκάει κάτι, φοβάμαι. Μου κάνουν μια λαδιά, θυμώνω ή δεν ξέρω τι. Η συγκίνηση στην τέχνη δεν είναι από αυτό το πράγμα. Είναι από αλλαγμένες, από ξαναδουλεμένες, από μεταλλαγμένες μέσα μας περιστάσεις και γι' αυτό και οι δύο κινούνται ακριβώς αφήνοντας σε απόσταση την εξωτερικότητα. Βεβαίως, υπ' αυτή την έννοια, έτσι, και οι λέξεις πια παίρνουν άλλο χρώμα και ένα διαφορετικό φως πλέον σε μια άλλη μουσική του ποίηματος. Γιατί δημιουργούν μια μουσική. Τα ποίηματα του Καβάφη βασίζονται στη μουσική λέξεων όπως το Ιασεμί ή δεν ξέρω τι άλλο, έτσι, τα οπάλια και όλα αυτά τα που ακριβώς του δίνουν την δυνατότητα να λάμψουν με ένα διαφορετικό φως λέξεις. Γι' αυτό και η μαγεία του και γι' αυτό το λόγο θαυμάσια κάνει τα γνωστά λάθη τύπου επέστρεφε, ας πούμε, τα οποία ορθώς γίνονται τα λάθη διότι ακούγεται καλύτερα. Επομένως, παρακαλώ. Ναι. Είναι ο καθρέφτης του έργου. Έλεγα τελικά διάρκεια του χρόνου του οπότε κάνει την επίλυση. Δεν είναι βέβαιο ότι θέλει να τη ζήσουν την εξωτερικότητα. Ούτε ο ένας τα λουτρά. Ναι, κάνουνε παρόν το είναι ονειότητα. Δεν μας... Τώρα θα βγω λίγο από το κλίμα μου για να δείξω με στίχους ακριβώς την απόρριψη του εξωτερικού. Γιατί σε αυτά τα θέματα πρέπει να μιλάμε με στίχους. Λοιπόν, εδώ ας σταθώ και ας δω κι εγώ την φύση, λίγο, τη φύση, εξωτερικότητα. Θάλασσας του πρωιού και ανέφελου ουρανού, λαμπρά μαβιά και κίτρινη όχθη, όλα ωραία
και μεγάλα φωτισμένα. Εδώ ας σταθώ και ας γελαστώ πως βλέπω αυτά. Τα είδα αλήθεια μια στιγμή σαν πρωτοστάθηκα. Και όχι και εδώ τες φαντασίες μου, τες αναμνήσεις μου, τα ενδάλματα της ειδονής. Δεν υπάρχει θέμα φύσεως. Έχει σημασία να καταλάβουμε. Πρέπει να μιλάμε με κείμενα. Για να καταλάβουμε ακριβώς τι παίζεται. Έτσι. Δεν είναι καμία μισανθρωπία η μίσος του κόσμου. Έτσι. Η μνήμη επιβάλλει μία διαφορετική σχέση με τα πράγματα. Να σταθώ και να τα δω φωτισμένα. Λαμπρά μαυριά. Μπορεί κάποια στιγμή τα είδα πράγματι, αλλά αυτή μια στιγμή έφυγε. Δεν ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Ενδιαφέρει ένας ολόκληρος κόσμος που πρέπει να διηλιστεί από μέσα. Επομένως, για να ξαναέρθουμε στο πρόβλημα που μας ενδιαφέρει. Μόνη λοιπόν αυτοσυνείδηση για τον Μάρκο Αυρίλιο είναι η προσοχή και η πράξη στο παρόν, όπως το έχουμε δει πολλές φορές, η οποία προσοχή και πράξη στο παρόν έτσι, ανοίγει την ατομική ψυχή του στοικού φιλοσόφου, ας πούμε, τη συμπαντική ελευθερία από τα πάθη, γιατί είπαμε για τον στοικό πάθος είναι η ψυχική αντίδραση σε λάθος εντυπώσεις. Έτσι, καθαρά πράγματα. Επομένως, ο στοικός λοιπόν, προσέχει και πράττει στο παρόν, γιατί το παρόν ακριβώς τον βοηθάει πλέον να ανοίξει την ψυχή του σε μια άλλη ελεύθερη από πάθη πραγματικότητα, δηλαδή να απαλλαγεί από τα ανυπόστατα εκτός μας πράγματα. Ποια είναι τα ανυπόστατα εκτός μας πράγματα για το στοικό? Είναι το παρελθόν και το μέλλον. Πρέπει να απαλλαγεί από το παρελθόν και από το μέλλον, αν θέλει να δει, ας πούμε, αν θέλει να δει φως ο στοικός. Αυτή την έννοια πρέπει να υπογραμμιστεί το παρόν όσο τίποτε άλλο. Το παρόν ως μόνη αυθεντική χρονικότητα, η οποία δεν θα υποκύψει με τη μεγαλύτερη ευκολία έτσι, σε αυτό το πράγμα το οποίο είναι η σειρά των καταστάσεων, την οποία συνδέει μέσα στην διάρκεια, μέσα στον χρόνο, την οποία συνδέει πολλές φορές η συνήθεια. Το παρόν είναι η διρρήξη με τη συνήθεια. Η διάρκεια είναι η συνήθεια. Όχι αναγκαστικά και οπωσδήποτε, γιατί μπορεί να έχουμε την ευκαιρία να δούμε ότι δεν ισχύει υποχρεωτικά, αλλά μπορεί όμως και να συμβεί αυτό το πράγμα. Ενοχλεί πάρα πολύ στη διάρκεια η συνήθεια που τη δένει. Επομένως, η έκσταση, η φυγή στο πολύ πλούσιο προϋποθέτει να βγάλουμε από τη μέση τις προϋποθέσεις οι οποίες θα δώσουν έδαφος ισχυρό στη συνήθεια. Η συνήθεια θα πει μονοτονία. Η συνήθεια θα πει βαρεμάρα. Η συνήθεια είναι το πρόβλημα. Μιλάμε εδώ δηλαδή για πολύ ρηξικέλευτους κοινωνικούς επαναστάτες, διότι παλεύουν αυτή τη στιγμή με τις ισχυρότερες αλυσίδες της κοινωνίας. Με τη διάρκεια, όχι με θεσμούς και με τέτοια. Για ό,τι πιο βαθύ ψυχικά υπάρχει. Ό,τι πιο ισχυρό, το οποίο είναι η συνήθεια. Επομένως, αν δεν καταλάβουμε αυτό, δεν μπορούμε να συγκινηθούμε όταν έρχεται η ώρα. Καλούμαστε να συγκινηθούμε από την καινοφανή ρήξη που ένα ποίημα της σαν τη θάλασσα του πρωιού μας φέρνει, γιατί μας έχει βγάλει από την θέαση της φύσεως. Μας έχει βάλει στο δικό μας φως. Όλα ωραία και μεγάλα φωτισμένα. Άλλα πράγματα. Είναι αλλιώτικα πια. Είναι φωτισμένα αλλιώς. Δεν είναι τα ίδια μέσα στο φως της μέρας. Φωτισμένα αλλιώς. Επομένως λοιπόν, πρέπει να υπάρξει απαλλαγή από το παρελθόν και το μέλλον και μόνο μέσα από αυτή την απαλλαγή μπορεί ο άνθρωπος να ενωθεί με τη φύση του όλου. Θέλει έτσι, ο στοικός. Τέτοια είναι η αυτοσυνείδηση του Μάρκου Αυριλίου. Και αντιστοίχως, μοναδική αυτοσυνείδηση για τον Καβάφη
είναι η ειδονή. Η ειδονή μέσα από τη μνήμη. Δηλαδή η ερωτική έξαρση που κάποτε συνέβη και την ανακαλεί και που ακριβώς έτσι την ανακαλεί μέσα με όλες τις ματαιώσεις της, την ανακαλεί μέσα ας πούμε από την μνήμη. Η μνήμη δηλαδή είναι το στοιχείο μέσα από το οποίο με όρους πραγματικούς χρόνου θέλει ο Καβάφης να μας ελευθερώσει από το παρελθόν και από το μέλλον. Μια ιδιαίτερη αλλά μελαγχολική πάντα. Μελαγχολική δεν χρειάζεται επίπονη, μελαγχολική νομίζω πάει περισσότερο. Έχει μια μελαγχολία και ο ένας και ο άλλος, γι' αυτό το λόγο. Γιατί και το παρόν είναι μελαγχολικό γιατί είναι σπάνιο. Και η μνήμη είναι μελαγχολική, διότι έχει προαποφασίσει ότι κάτι που διεκδικεί πραγματικά και το ζει είναι χαμένο ήδη. Δεν κατάλαβα, ναι. Υπό τους όρους αυτούς, όχι, εάν το τέλος, ωραία ερώτηση, αν το τέλος είναι μέλλον, δεν υπάρχει μελαγχολία. Αν το μέλλον είναι τέλος, υπάρχει μεσιανισμός. Υπάρχει Δευτέρα Παρουσία και ανατροπή των πάντων. Το μέλλον είναι τρομακτικό όταν ξετυλίγεται ατελείωτα. Γι' αυτό, τέλος πάντων, δεν μιλάω. Έλα Κώστα. Όχι. Έλα Κώστα. Όχι, δεν τελείωσε το ταξίδι ακόμα. Μνήμη. Ναι, αυτό. Παρακαλώ, ναι, ναι. Η πόλη θα σε ακολουθεί. Θέλει να σταματήσει τη στιγμή μέσα από τη μνήμη στο μέτρο που η στιγμή περνάει. Η μνήμη δεν αφήνει τη στιγμή να περάσει. Λέμε, η μνήμη δεν αφήνει τη στιγμή να περάσει. Κάθε φορά θυμόμαστε αυτό που θέλουμε. Λέω, η μνήμη παίζει ακριβώς αυτό το ρόλο, να μην φύγει το παρόν. Στο Μάρκο Αβρίλιο το παρόν τι ρόλο παίζει? Αυτό είναι το πραγματικό. Άρα μελαγχολία. Ναι, άρα μελαγχολία. Τι γίνεται στο Μάρκο Αβρίλιο? Σωστό. Τι γίνεται στο Μάρκο Αβρίλιο? Ότι ακριβώς αυτή η υπέρβαση της στιγμής είναι η ένωση με το σύμπαν. Το ίδιο σκεπτικό πυρηνικά υπάρχει. Για να καταλάβουμε δηλαδή τις παράλληλες διασταυρώσεις αυτών των δύο ανθρώπων μέσα από διαφορετικούς δρόμους, αλλά μέσα σε ένα κλίμα, πώς γίνονται, πώς περνάνε έτσι, αυτά τα... Είπαμε ένας μνήμη και ο άλλος σύμπαν. Ναι, για το καθένα έχει τις παραστάσεις του. Η μνήμη είναι ο τρόπος που αποφεύγει το παρόν να φύγει. Στην άλλη περίπτωση το παρόν δεν φεύγει γιατί ενώνεται με το σύμπαν. Και γι' αυτό το λόγο τον στοικό φιλόσοφο, ακόμα και η πλήρης απώλεια των πάντων με την εκπύρωση επαναφέρει τη ζωή μετά την εκπύρωση. Γιατί ακριβώς εάν υπάρχει ένα τέλος έτσι, το οποίο είναι τελεσίδικο, τότε πλέον η ανθρώπινη ψυχή καταλαμβάνεται από τέτοια αγωνία, μόνο αυτό ολοκαυτώματα μπορεί να δημιουργήσει. Αυτό έπαιξε ρόλο στην ιστορία πολύ βαθύ. Είναι μια άλλη ιστορία. Παρακαλώ. Ναι.
Δηλαδή, ναι, δεν είναι στους στοικούς. Αυτό είναι μια εκδοχή δική του στοικισμού. Ο στοικός είναι κατεξοχήν κοινωνικών. Όχι, άλλο, επειδή είπες ένα στοικό τύπου Μπέκετ. Άρα λοιπόν, να ξαναδοκιμάσουμε ερμηνεία του στοικισμού μέσα από τον Μπέκετ άλλη φορά. Λοιπόν, όχι μόνο γεγονότα, υπάρχει ασημαντότητα των γεγονότων. Λοιπόν, δεν μας... Γι' αυτό είναι και ασήμαντος ο λόγος. Δεν ενδιαφέρει. Εδώ έχουμε δύο πεδία που ο λόγος είναι... Δεν χρειάζεται να πω. Λοιπόν, άρα λοιπόν, γιατί μας μένει και λίγος χρόνος. Καταγράφει λοιπόν ο Καβάφης με ποιητικά μέσα την περιγραφή εντυπώσεων, καταστάσεων, έτσι, δηλαδή καταγράφει βασιζόμενος πλέον με ποιητικό μέσο κατεξοχήν το ρήμα του Καβάφη μέσων λόγου κυρίαρχο είναι το ρήμα. Το επίθετο είναι αμεληταία έτσι, ιστορία. Είναι το ρήμα. Πού? Στη μνημονική ενέργεια. Θυμήσου σώμα, σώμα θυμήσου. Έτσι, όλα αυτά τα πράγματα ας πούμε, είναι κυρίαρχο, αλλά πάει ένα παράξενο ρήμα που δεν πάει για μπροστά, πάει για τη μνήμη. Δένει τη μνήμη. Έτσι, το ρήμα. Και που βεβαίως αυτό ταυτοχρόνως δένει με μια αναμέτρηση του εαυτού του ανθρώπινου, ας πούμε, με τον θάνατο, μέσα από τον χρόνο, γιατί ο χρόνος είναι μοίρα. Δηλαδή, τι προσπαθεί με τη μνήμη, τη μοίρα να σταματήσει. Ορίστε. Προσπαθεί να σταματήσει τη μοίρα. Ναι, με ρήμα δηλαδή. Πάνω στο ρήμα βασίζεται. Γιατί το ρήμα είναι μια ενέργεια. Ενέργεια όμως της μνήμης. Είπαμε τι καταγράφει. Στην ίδια τη ροή του χρόνου. Το χρόνο που φεύγει, έτσι, τον κρατάει. Έχει σημασία ότι το ρήμα είναι το μέρος του λόγου, το κυρίαρχο στον Καβάφη. Δηλαδή ένα ρήμα σε μια τέχνη που βασίζεται στη μνήμη. Ενώ εμείς ξέρουμε το ρήμα σαν έξοδο προς τα έξω. Λοιπόν, μένει λοιπόν, τι μένει και για αυτόν και για τον Μάρκο Αβρίλιο. Τι μένει μέσα από αυτή την ευαισθησία. Μένει η ανάγκη μια σοφία ζωής. Είναι και οι δύο συγγραφείς μια σοφία ζωής. Αυτό είναι το καταστάλαγμα της υποθέσεως. Έτσι. Μια σοφία ζωής χωρίς αυταπάτες φαντασιώσεων, χωρίς αυταπάτες εντυπώσεων, ας πούμε, έτσι. Μια σοφία ζωής η οποία βασίζεται στο βίωμα για την επαφή με την αλήθεια της ζωής. Μια σοφία δηλαδή που δεν είναι πια γνώμες ή γνώσεις, είναι πια μια πραγματικότητα μέσα, που περνάει μέσα από τον εσωτερικευμένο εαυτό, έναν τρόπο που δεν μπορούσαμε να το σκεφτούμε αλλιώς. Δηλαδή, μια σοφία ζωής ως μελέτη θανάτου. Τι θα πει μελέτη θανάτου? Πέρα από το χρόνο. Γιατί η μελέτη του θανάτου, η άσκηση, το θάνατο, είναι ένα ξεκαθάρισμα λογαριασμό με το χρόνο. Δεν είναι ότι πάω να υπάρχω και βγαίνει μια ληξιαρχική πράξη θανάτου, ότι έχω πεθάνει, ας πούμε. Έτσι λοιπόν, θα έλεγε κανείς, έτσι, ότι τους τυραννούσε και τους δύο, αλλά και τον Καβάφη ιδιαίτερα, έτσι, ένα σβήσιμο εαυτό. Μέσα στη σύμβαση του Μάρκο Αβρίλιο, μέσα στη μελαγχολία και στο μισοσπόταδο ενός χρόνου που αφήνει πίσω του τις ευχάριστες στιγμές. Και στις δύο περιπτώσεις σβήνει ένας εαυτός και διεκδικείται ένας εαυτός στην εσωτερικότητά του. Γι' αυτό το λόγο, βεβαίως, έτσι, έγκαιρα και οι δύο καταλαβαίνουν, κυρίως πια επειδή του πάει περισσότερο του Μάρκου Αβριλίου, ότι τελικά το βάθος μας βρίσκεται στην αναδίπλωση. Το βάθος μας βρίσκεται στην περισυλλογή. Η περισυλλογή είναι η εκδοχή της σοφίας ζωής που τους ενδιαφέρει. Και γι' αυτό το λόγο προσπαθούν και οι δύο, ο Καβάφης ας πούμε, έτσι, με τον τρόπο του,
να συμφιλιωθούν με μία πλέον ανακατανόηση του χρόνου. Τους ενδιαφέρει να ξανακαταλάβουν το χρόνο, όχι ως τρέξιμο. Να το ξανακαταλάβουν με έναν τρόπο έτσι, διαφορετικό, ο οποίος τρόπος διαφορετικός θα τους επιτρέψει, ενώ όλα είναι ασταθή, τίποτα δεν είναι σταθερό, να υπάρξει μια εσωτερική σταθερότητα η οποία θα μπορεί έτσι, να τους κρατήσει. Αυτή την έννοια λοιπόν δεν είναι μια ρομαντική πτήση προς τα ύψη στη μία στην άλλη περίπτωση. Στην πραγματικότητα είναι η διεκδίκηση ενός καινούριου χρόνου μέσα από το απόλυτο παρόν στον Μάρκο Αυρίλιο, μέσα από την απόλυτη μνήμη ως παρόν στην περίπτωση Καβάφη, όπου και στις δύο περιπτώσεις το κρίσιμο σημείο και το πεδίο πάνω στο οποίο βασίζει το εγχείρημα και των δύο είναι ακριβώς η αίσθηση σε εισαγωγικά ενός εσωτερικού εαυτού, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τα φτιασίδια της εξωτερικότητας, με τα φτιασίδια ενός κόσμου ο οποίος ακολουθεί έτσι, τους δικούς του κανόνες. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, έτσι, υπ' αυτή την έννοια και στις δύο περιπτώσεις μπορεί να μιλήσουμε για μια μελαγχολία, για ένα αίσθημα έτσι, αποτραβήγματος, για ένα αίσθημα έτσι, απεσιοδοξίας, έτσι, αλλά έχει διαφορετικές εκδοχές. Είναι μια μελαγχολία από ένα εγχείρημα συμβιβασμού του παρόντος με το χρόνο, έτσι, με το σύμπαν, ή του παρόντος η μνήμη, και μέσα ακριβώς στη συμφιλίωση με το χρόνο μέσα στη μνήμη που επιχειρεί ο Καβάφης, ή μπορούμε να διαβάσουμε όλα τα στοιχεία τα οποία θα μας έδιναν τη δυνατότητα να πούμε ότι καταλαβαίνουμε τη γλυκύτατη μελαγχολία του. Συνεχίζουμε με τους υπολείπους την άλλη εβδομάδα.